Δόκτωρ Κονσουέλα θα ήθελα. Δόκτωρ Κονσουέλα. Δόκτωρ Κονσουέλα θα ήθελα. Δόκτωρ Κονσουέλα. Δόκτωρ Κονσουέλα θα ήθελα. Γεια σας. Εγώ είμαι η... Δόκτωρ Κονσουέλα, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Την Δόκτωρ Κονσουέλα θα ήθελα. Περιμένετε μισό λεπτό. Συγχωρέστε με μισό λεπτό, καταλαβαίνετε, έχω πολύ φόρτο εργασίας. Ναι, πείτε μου. Ναι, γεια σας, Δόκτωρ Κονσουέλα. Να ξέρετε, πάσχω από ναρκισσισμό. Τι μπορώ να κάνω? Ναρκισσισμός, μάλιστα. Η λύση για τον ναρκισσισμό. Έχετε κοιταχτεί ποτέ σε καθρέφτη? Μάλιστα. Πάρτε με καθρέφτη, κοιτάξτε τα χάλια σας και να είστε σίγουροι ότι θα σας φύγει και ο ναρκισσισμός και όλα. Γεια σας. Κομπολιανίτισσα! Εγώ λοιπόν είμαι η Δόκτωρ Κονσουέλα και σας καλωσορίζω στην καινούργια μου εκπομπή. Δόκτωρ Κονσουέλα, λέγεται παρακαλώ. Η Δόκτωρ Κονσουέλα θα ήθελα. Είμαι αγοροθοϊκός. Δε άιθες από εκεί πέρα, δεν μας σχέσεις κι εσύ. Προσπαθώ να κάνω μια εκπομπή και με παίρνει το τηλέφωνο σήμερα βρεθήκατε. Όχου! Λοιπόν, το ενεργοποιώ κιόλας. Τρέκυλα! Εγώ λοιπόν είμαι η Δόκτωρ Κονσουέλα και σας καλωσορίζω στην καινούργια μου εκπομπή. Πες το στην Κονσουέλα. Σήμερα θα μιλήσουμε για γυναίκες. Θα μιλήσουμε για τις 4 κατηγορίες γυναικών που όλους μας εκνευρίζουν. Το λοιπόν. Θηλυκό νούμερο 1. Η drama queen. Άνοιξε πέτρα να κλειστώ. Κορίτσια, χώρισα! Τι να σας λέω, κορίτσια μου, τι να σας πω. Το γουρούνι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μου έκανε, παιδιά. Πήγε με άλλη. Μπορείτε να το πιστέψετε? Πώς μπόρεσε να μου το κάνει με αυτό το γουρούνι? Το χειρότερο δεν σας το είπα. Με έκανε unfriend. Unfriend! Εμένα ρε μαλάκα. Εμένα ρε μαλάκα με έκανε unfriend. Και υπάρχει και χειρότερο, κορίτσια. Με έκανε και block. Block! Πήγε και μου πάτησε και με εκείνη την κοντή 1,60. Δηλαδή αν είναι δυνατόν 1,60. Και μετά τη γυρνάει και μου λέει, και μου το λέει και με ύφος. Ξέρεις κάτι? Μ' αρέσουν οι κοντές. Και τι να κάνω, Μίτσο μου, να κοντίνω? 1,70 είμαι και ψηλή, δεν με λες, υπάρχουν και πιο ψηλές κοπέλες. Θες να βρεις μια καλύτερη από μένα? Θες, αλλά όχι και 1,60 ρε παιδιά. Και με κάτι ψωμάκι στην περιφέρεια, καλά δεν υπάρχει, μιλάμε για τούβλο. Έλα ρε πλάκα, και εσύ τώρα χαλάρωσε, θα βρεις κάποιον άλλο σιγά. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πως ροχάιζε. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πως μίλησε. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τότε που μου είχε χώσει μια μπάτσα. Τι ωραία που περνάγαμε. 2,000 years later. Ας αλλάξουμε θέμα ρε παιδί μου, να πούμε κάτι λίγο πιο χαρούμενο, να σου φτιάξουμε και σένα τη διάθεση λίγο. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε τώρα που έχω γνωρίσει τον τύπο εκείνο, ξέρετε τον Πέτρο. Χθες μου είπε πρώτη φορά ότι μ' αγαπάει. Έτσι μου λέγει κι αυτός. Ότι μ' αγαπάει. Κοντή, κοίταξε, εμένα δεν θα πεις και κοντή, δεν είσαι ψηλή. Εντάξει, 1,70 είμαι. Τι θέλει να κάνω, πάω στα πόδια μου. Εσύ πώς είσαι, κορίτσι μου, καλά? Όπως το... Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει. Η λύση. Αρχικά να πω ότι όλες μας έχουμε κάποια γνωστή ή φίλη η οποία είναι έτσι και φυσικά για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και εμείς είμαστε έτσι πολλές φορές σε ανάλογες καταστάσεις. Τουλάχιστον όταν έχουμε περίοδο. Τουλάχιστον. Η λύση. Η λύση... σκάσε. Το λύσαμε. Τέλος. Κοίτα γύρω, βαριούνται όλοι. Δεν θέλουν να σε ακούσουν. Μία-δυο ρίτσες το πολύ. Το πω όμως. Κατηγορία γυναίκας που μας εκνευρίζει νούμερο 2. Η λεπτή που το παίζει χοντρή. Η wannabe χοντρή. Πω ρε γαμώ, το έχω παχύνει τελευταία.
52 κιλά και είμαι 1,70. Τώρα αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Δηλαδή, τώρα καταλαβαίνεις, εμείς οι χοντρούλες πρέπει λίγο να χάνουμε. Τι χοντρή μου, μια χαρά εσύ. Δηλαδή, 2 μην πω 4 και με πούνε υπερβολική, 2 τουλάχιστον. Πρέπει τουλάχιστον να φάω 50. Να παραγγείλουμε κανένα σουβλάκι να φάμε. Άπαπα σουβλάκι, θα φάω σουβλάκι. Ξέρεις πώς το μιλήσει αυτό το σουβλάκι. Άπαπα, εγώ που έχω πάρα πολύ διατροφή μου γιατί δεν κάνω αυτά τα λάθη. Ξέρεις πόσο θα σου κάτσει καταρχάς. Ένα σουβλάκι έχει 500 θερμίδες. Όχι, δεν θα το κάνω αυτό με τίποτα, παιδιά. Έχω παχύνει. Δεν πρέπει να έχω όλη τη λάδι. Δεν ξέρω να στο πω. Γιατί τώρα εντάξει, φοράω το 32 κανονικά και σήμερα πάω να βάλω το παντελόνι μου και μου κούμπονε. Μου κούμπονε δηλαδή, ήταν πολύ τσίτα. Και όταν είμαι τσίτα, πετάω το έπαιρνε κάνουν ζάρες. 2,000 years later. Πατατάκι. Παπά, καλά ξέρεις πώς θερμίδες έχουν τα πατατάκια, ρε παιδί μου. Τι ώρα είναι? Καλή είναι να φάω. Τι, αέρας κοπανιστός. Ούτε θερμίδες, ούτε τίποτα. Η λύση για τη λεπτή που το παίζει χοντρή είναι να κοιταχτεί στον καθρέφτη της και να δει ότι είναι λεπτή. Και να σταματήσει να μας πρίζει εμάς που έχουμε κάποια παραπάνω κιλά ότι αχ, σε καταλαβαίνω, άχνη μία από εμάς. Γιατί δεν είσαι. Επόμενη κατηγορία. Η κουλτουριάρα. Γεια, τι κάνεις? Σου φέρω και λουλούδια. Μα θέλεις? Ορίστε. Και για πες, τι μουσική ακούς? Εγώ δεν έχω γενικά ταμπού στη μουσική, δηλαδή μπορεί να ακούω από κλαρίνα μέχρι και μποφίλιου, δεν έχω θέματα από τέτοια. Μισό λεπτό. Δεν γίνεται να είσαι και του Παντελίδη και της Μποφίλιου. Πρέπει να είσαι ή το ένα ή το άλλο. Δεν έχω θέματα από τέτοια. Δεν έχω θέματα. Η μουσική για μένα δεν έχει όρια, αν καταλαβαίνεις, δηλαδή μπορώ να ακούσω τα πάντα. Δεν έχω προβλήματα. Κοίταξε να δεις, εγώ ακούω αρκετή ξένη μουσική, αλλά επειδή δεν ακούς εσύ, ας μιλήσουμε για την ελληνική που ίσως δεν καταλάβω. Έντεχνη θα έλεγα, δηλαδή ακούω Ελευθερία Βανετάκη, Ελένη Τσαλιγοπούλου, άλλη Κρίστης Πρωτοψάλτη, πριν από το Άγγελός μου όμως που ήταν λίγο πιο έντεχνη. Μετά τολμώ να πω ότι εμπορικοποιήθηκε, γιατί να το λέω δεν μπορώ. Κοίταξε να δεις, ακούω και ένα Τασαμποφίλιου, αλλά την άκουγα μέχρι το 2012, μετά ξεκίνησε να είναι αρκετά διάσημη θα έλεγα. Και από τότε έχασα και λίγο το ενδιαφέρον μου γιατί εμπορικοποιήθηκε και δεν το μπορώ αυτό το πράγμα, δηλαδή γιατί ξεπουλιέσαι έτσι, γιατί να αρέσεις στον κόσμο. Το ωραίο είναι να μην αρέσει στον κόσμο, ώστε εκείνοι που σε γνωρίζουν να νιώθουν ξεχωριστοί. Να είμαστε λιγάκι ρεαλιστέ. Τι ταινίες σου αρέσει να βλέπεις? Κόντζουρι, ταινιάρες, μου αρέσει πάρα πολύ και το Τέκεν με τον Liam Neeson. Κοίταξε να δεις, εγώ δεν βλέπω αμερικάνικο σινεμά γιατί του κακά έχει εμπορικοποιηθεί πάρα πολύ. Εγώ είμαι πολύ φαν του Κισλόφσκι, σαφώς, του Παζολίνη, φανταστικός έτσι φανταστικό. Επίσης μεγάλη φαν του Τοκόφσκι, το μερές ταινίες, ο άνθρωπος, ο Λάρς φον Τρίερ, έτσι και έτσι, γιατί το Nymphomaniac έγινε ο χαμούλης με αυτή την ταινία και την είδε και κάθε κακομοίρα, με νοικοκυρούρα. 2,000 years later. Σκηνοθέτης ο σωστός, ο ποιοτικός, πρέπει να παρακολουθείται από λίγο κοινό. Δεν μπορεί να γεμίζει αίθουσες, να παίρνει Όσκαρ και τέτοια πράγματα. Όχι, πρέπει να είναι λίγο πιο αντιστασιακός θα έλεγα. Συνήθως αυτές τις ταινίες που αναφέρει, που είμαστε σε μια παρέα και είναι ο κουτουλιάρης και λέει τις ταινίες, εμείς συνήθως δεν τις ξέρουμε. Ψάχνει βασικά στο Google να δει ποια δεν παίζει να έχει δει κανένα στον πλανήτη, κάτσε να τη δω εγώ. Πάει, τη βλέπει για να έρθει να σου πει ότι την είδε. Για εμείς οι Έλληνες πρέπει να ξεχωρίσουμε στο οτιδήποτε και να χωριστούμε με το οτιδήποτε. Κουτουλιάριδες, λαϊκοί. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Αυτοί που παίζουν Pokemon Go, αυτοί που δεν παίζουν Pokemon Go. Έλεος! Κάθε άνθρωπος είναι αυτός που είναι και δεν έχει σημασία ούτε η μόρφωσή του ούτε τίποτα. Αν ακούς ποιοτική μουσική, αυτό δεν σε κάνει να είσαι καλύτερος από κάποιον άλλο. Οι πράξεις σου σε κάνουν. Την τέταρτη κατηγορία. Η vegan. Όχι vegetarian,
Vegan. Έλα ρε, πού είσαι μιάρα. Τι κάνεις? Ωραία γυνιστάτρος. Μπράβο ρε Μαρία, μπράβο ρε Μαρία. Άντε βλέπω όλους τους μαλάκες και πέρα να τρώμε κρέας και συγχύζομαι. Δεν σου βάλω λίγο. Έχουν κοιμά. Δεν το πιστεύω το πράγμα. Δεν το πιστεύω ότι τρως κοιμά. Τρως κρέας. Καλά, δεν τρέπεσαι λιγάκι, φίλε. Λίγο τσίπα πάνω σου, πώς το κακό είναι το ζωάκι. Τώρα αμέσως διαβάσω ένα άρθρο για να δεις πόσο στιγνός δολοφόνος είσαι. Λοιπόν, άκου. Και επιλογή, άλλες φορές απλουστεύουν με το χαλαρό τρόπο που σκρίνουν τις δικές και τις πληρώσεις και αυτές είναι το ζευγάρι των δύο επιλογών και κατά το ανάλογο και συνήθως που είναι μια γνώση προσοχή. Προς τους λίγες από το στηρίζουν στον αγωνιστή. 2,000 years later. Το σέβομαι ότι σε vegan, αλλά άσε με να φύγω. Δεν είμαστε φίλες, τέλος. Θα σε διαγράψω από το Facebook, θα σε κάνω vlog, ντροπή σου. Βασικά να σου πω κάτι, δεν πρέπει να σε κάνω vlog. Θα σε έκανα πέρα να σου στέλνω 1521 έρευνες κάθε μέρα για τα ζώα. Εντάξει και σκύλο. Το σκύλο τον έτρωγες, δε. Το σκύλο τον έτρωγες. Πιστεύω γιατί δεν θέλω να φάω το σκύλο. Καταρχάς εμένα με ρώτησες αν θέλω να αντικρίζω αυτό το δέαμα, ας πούμε. Είσαι ένας στιγνός δολοφόνος, ένας ανήθικος κανίβαλος. Εντάξει, τι να σου πω, δεν ξέρω να πατάω το σπίτι σου. Θες να σε vegan και δεν το κάνεις όμως για την μόδα, γιατί είναι και αυτή. Ωραία, συμφωνώ μαζί σου, να είσαι vegan. Θέλω να είμαι κρεατοφάγος. Ωραία, μην με πρίζεις. Θα τρώω ό,τι θέλω, όπως τρως και εσύ. Εγώ δεν θα πάω να το φαγητό σου να πω «Πέπε, τι χαρτά» και να σε κάνω να ξεράσεις. Πομπή Ρώτα την Κονσουέλα έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Ήθελα πάρα πολύ να συμμετέχετε εσείς όμως σε αυτή την εκπομπή. Δεν θέλω να μου στείλετε είτε στο Facebook μήνυμα, στο YouTube, να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο από κάτω, καταστάσεις που θέλετε να συζητήσουμε. Σίγουρα θα υπάρξει βίντεο και για τους άντρες παρόμοιο, είτε με οτιδήποτε. Δηλαδή, πράγματα που σας εκνευρίζουν, πράγματα που μισείτε, πράγματα που αγαπάτε, οτιδήποτε περιέχει συναίσθημα. Εδώ είναι η Δ. Κονσουέλα να τα συζητήσει όλα μαζί σας. Τρέκλα. Κομπολιανίτισσα. Ευχαριστώ πολύ που είδατε. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο αυτό. Κάντε subscribe αν θέλετε να δείτε και τα επόμενα που θα έρθουν. Πολλά φιλιά. Ας είμαστε λιγάκι ρεαλιστέ. Ρεαλιστέ λίγο. Τι τώρα γράφει και μαλακίζομαι μόνη μου. Ξέρεις τι παίρνουν τα ζωάκια. Madame, madame.